Σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Τι κάνετε, πως είστε, καλή χρονιά. Σήμερα θα κάνουμε βίντεο καινούριο για τη νέα σεζόν. Θα πάμε στο παλιό ημιτελές σπίτι με τον νεκρό εργάτη και καινούριο εξοπλισμό EMF. Λοιπόν, θα πάμε σήμερα να δούμε με το EMF αν υπάρχει τελικά κάτι, να το σιγουρέψουμε και θα δούμε, θα καταλάβουμε από εκεί τις οντότητες και τα γενικά, καταλάβατε, ναι. Λοιπόν, ok, καλή χρονιά και πάλι και τα λέμε στη συνέχεια του βίντεο. Λοιπόν παιδιά, εδώ είμαστε στο δρόμο. Λογικά μέσα θα είναι. Ελπίζουμε παιδιά να μην μας δει πάλι ο γείτονας αυτός που είχε έρθει και στην προηγούμενη φορά στο βίντεο. Ναι. Ωραία. Θα δούμε σήμερα που λέτε και με το EMF. Εντάξει, καλή ώρα είναι και αυτή. Θα δούμε παιδιά με το EMF τελικά αν υπάρχει όντως κάτι. Το έχω στην τσέπη μου. Θα δοκιμάσουμε και στα διτακτήρια. Πρώτα θα πάμε, λέω να πάμε κατευθείαν στο μεγάλο που είχε την πιο πολλή οντότητα, που βρήκαμε και τις παρενέργειες στο live. Να ξεκινήσουμε από εκεί. Λέω να ανοίξουμε άμα είναι το EMF από τώρα κατά όλη τη διάρκεια του βίντεο. Να το έχουμε. Πάμε από εδώ. Πάμε κατευθείαν. Πάμε από εκεί εδώ. Ωραία, από εκεί. Ωραία παιδιά, πάλι αισθάνομαι αυτή την ανατριχύλα. Τι γίνεται ρε. Πάμε από πίσω. Από εδώ. Θα με βγει κιόλας την άλλη φορά. Τι έγινε ρε. Νόρι, έλα. Έλα τώρα. Λοιπόν, έλα κράτα λίγο το EMF. Κάτσε, θα με βρεις μέσα. Πω ρε παιδιά, βρωμάκια αυτή η βρώμη που είχαμε βρει και πριν. Νομίζω, ναι, εδώ πέρα ήταν παιδιά που κάνετε τις παρενέργειες. Ναι, όντως το θυμάμαι. Λέω να ξεκινήσουμε λίγο εδώ σε αυτόν τον χώρο να κάνουμε κάτι. Να βάλουμε λίγο το EMF εδώ. Πού να περιγράψω, ποιος είναι. Εδώ να δούμε αν υπάρχει. Τι λες, πού θες. Αυτό εδώ μας βάζει. Πού. Κάτσε εκεί που λες. Λοιπόν, θα πάμε παιδιά εδώ. Να το δούμε εδώ.
Ωραία. Βάζουμε το... Κάτσε να έρθουμε μακριά. Γιατί λένε ότι πρέπει να είσαι μακριά από το EMF. Θα δούμε. Εσύ βλέπει και την EMF, σε περίπτωση που... Είναι κάτι εδώ. Υπάρχει κάτι εδώ μαζί μας. Έχει τη φάση. Σε ξαναρωτώ, υπάρχει... Σε ξαναρωτώ, υπάρχει κάτι εδώ μαζί μας. Εάν υπάρχει κάτι... Αν υπάρχει κάτι, χτύπα μου το EMF, εκεί που το βλέπεις. Χτύπα μου το EMF. Αν είσαι το πνεύμα το εργάτη που βρήκαμε την προηγούμενη φορά, πήγαινε και χτύπα μου το EMF. Χτύπα μου το EMF. Πάμε να το βάλουμε λίγο αλλού, γιατί εδώ πέρα γενικά άμα παρατηρήσατε οντότητα έβγαλε στο μέσα δωμάτιο. Εδώ. Αλλά πού να το βάλουμε? Εκεί. Ωραία, βρωμάει φουλ. Λοιπόν, πάμε να δοκιμάσουμε. Εάν υπάρχει κάτι, δώσε μου ένα σημάδι. Δώσε μου... Χτύπα μου το EMF. Χτύπα μου το EMF. Μπορείς να το κάνεις, έχεις τη δύναμη να το κάνεις. Πήγαινε και χτύπα το. Κάντο, μπορείς. Πώς είστε? Πώς είστε εδώ? Γεια σας. Τι είπε? Έρχεστε. Χτύπα μου το EMF. Το μηχάνημα. Αν δεν το ξέρεις ως EMF τουλάχιστον αυτό το μηχάνημα. Πλησίασε αυτή τη συσκευή εκεί που βλέπεις, να. Η ίδια φωνή. Ναι, εκείνη, μπορείς. Χτύπα μου τη συσκευή. Αμέν. Πλησίασε αυτή τη συσκευή, μπορείς. Απλώς έλα από που είσαι ή απ' έξω ή από μέσα και πλησίασε προς τη συσκευή. Τι? Εσύ ακούς? Δασκαλάκι μισό. Όχι. Καφετέρια. Τι? Πρέπει να έρθεις. Δεν κατάλαβα. Χτύπα μου το EMF. Μπορείς να το κάνεις. Το ξέρω ότι μπορείς να το κάνεις. Απλά δεν θες. Ωραία, πάλι αισθάνομαι αυτή την ανατρέχεια. Άγγλος. Ακούει. Ναι, ακούω. Και βέβαια ακούω. Πάρει μεγάλο μάτσα. Τι θέλεις να ακούς από σένα? Δεν καταλαβαίνω. Χτύπα μου το EMF.
Έχουμε καιρό. Να φύγει. Έλα λίγο. Παίρνουμε, πάμε λίγο πιο κοντά. Μπορείς να πλησιάσεις αυτήν εδώ τη συσκευή που βλέπεις. Εδώ. Πάμε, ας την κρατήσεις. Κράτα την. Κράτα την. Είναι εδώ τώρα. Μπορείς να το κάνεις. Απλώς χτύπα... Τι? Απλώς χτύπα το EMF. Μπορείς να το κάνεις, σε ξαναλέω. Μπορείς να... Βίλα. Μπορείς να το κάνεις. Μπορείς να το κάνεις, σου ξαναλέω, μπορείς. Δεν έχει, για να δούμε λίγο κάτι άλλο. Να, λοιπόν, δες μπαμπά, λοιπόν, θα ψάξουμε εδώ τώρα και θα δούμε. Medium. Μέχρι στιγμής, Δίπλα μου. μέχρι στιγμής, παιδιά, δεν έχουμε λάβει καμιά απάντηση καθαρή. Θα δούμε. Για κάτσε, περίμενε λίγο. Κράτα λίγο κάτι, να βγάλω το θερμόμετρο. Μάλλον βγάλτε εσύ. 2 λεπτά, φέρε μου την κάμερα. Συγχώρεση. Ηλίθιος. Γιατί με είπες ηλίθιο? Το EMF. Αν το έχεις ανοιχτό είναι. Ωραία. 12. Ωραία. Τι θέλεις εδώ? Μάλλον άσε λίγο. Περίμενε το ένα. Τι θέλεις εδώ, σε ξαναρωτάω. Ωραία, δείτε απ' έξω τι γίνεται, δείτε. 7 βαθμούς. Ωραία, Πώς είστε εδώ? Θα ξαναρωτάω. Μήπως είσαι η ψυχή από τον εργάτη από την προηγούμενη φορά? Ευλογημένος. Τι εννοείς, είσαι ευλογημένος? Πάντως, παιδιά, όπως βλέπετε, δες μου παπά, εδώ όπως βλέπετε ήταν καλή βίλα εδώ πέρα, έχει και από εδώ. Σε ξαναρωτάω, υπάρχει η ψυχή του εργάτη που σκοτώθηκε εδώ πέρα? Το EMF το έχεις ανοιχτό, Ωραία. Αυτό είναι full creepy. Ωραία, τι είναι αυτό? 9, τι είναι αυτό? Συνείδηση. Τι εννοείς, δεν το έχω πάρει συνείδηση? Τι είναι? Σταλαγμίτες, στάζει τον έγκυο για να σταλαγμίτες. Τελετουργίες. Τι τελετουργίες, τι εννοείς, πού? Πού? Μήνυμα για εσάς.
Τι μήνυμα έχεις για εμάς? Για όλα μέσα. Αυτό εδώ όμως τώρα τι είναι? Μίλη βαλέει έτσι. Τι εννοείς? Σταματάμε λίγο να πάμε στο απέναντι κτίριο. 8 βαθμούς. Παιδιά, είναι ό,τι χειρότερο, ό,τι πιο τρομακτικό υπάρχει. Λοιπόν, ωραία, εδώ είναι το... Εδώ γίνεται, δεν σου λέω, χαμός. Κάτσε να δούμε λίγο. Κάτσε ένα λεπτό. Λοιπόν δες. Κράτα λίγο από το θερμόμετρο για το EMF. Δες τώρα τι θα κάνουμε. Όπου δείξει θα το προχωράω. Δες, βλέπω εδώ την κάμερα. Όχι, φάντασμα είναι. Δεν πλησιάζεται, δεν είπατε ναι. Δεν πάει. Εδώ όμως εδώ για δες λίγο από εδώ. Δες και εδώ. Τι γίνεται. Ωραία, ένα ωραίο σκαμπό. Για να δούμε παρακάτω τι άλλο μπορούμε να κάνουμε. Ωραία. Δεν λαμβάνουμε, παιδιά, καθαρές απαντήσεις, αλλά είναι πάντως δεν κάνουμε για τελευταία φορά να δούμε. Μήπως θέλεις να φύγουμε από εδώ, μήπως ενοχλεί η παρουσία μας. Μήπως ενοχλεί η παρουσία μας. Ωραία, αυτό είναι... Σίγουρος. Ναι. Μα, ωραία, φύγε, πάμε. Πάμε από αυτό το δωματιό, ειδικά αυτό. Τι ήταν αυτό. Για δεν βγάζουμε κάτι, για να δω λίγο το EMF. Δεν τραβήξαμε κάτι. Άλλη φορά έχει μια τώρα, δεν ξέρω το EMF. Ναι, είναι συνήθως μια φορά υπάρχει, λέει μια φορά δεν υπάρχει. Είναι αναλόγως το πότε θα πας, πώς θα το βρεις, τι θα κάνεις. Είναι... παιδιά, λέω να φύγουμε. Μην μας βρει και ο γείτονας από δίπλα τίποτα. Λοιπόν, έλα. Εντάξει. Λοιπόν, περιμένετε λίγο, παιδιά. Ωραία, μπρο, αυτό ήταν full creepy. Δε. Τι ήταν αυτό, ρε, και πώς δεν το είδαμε την προηγούμενη φορά. Ελπίζω, παιδιά, να βρεθεί η λύση από αυτό το σπίτι, το μυστήριο, και την επόμενη φορά, δεν σας λέω ψέματα, θα κανονίσουμε να πάμε και στο σανατόριο εδώ στη Ρόδο, να βγάλουμε το βίντεο μας, έχουμε και το EMF. Ναι, το επόμενο είναι όντως, το λέμε ειλικρινά, θα πάμε στο σανατόριο. Όχι, τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Αυτό. Ωραία.
Λοιπόν, παιδιά, αυτό θέλω να σας πω. Αυτό ήταν το βίντεο μας για την αρχή της νέας σεζόν, του νέου έτους. Δεν ξέρω αν εμφανίστηκε κάποια παρεμβολή, κάτι ή οτιδήποτε. Θα το δω στο μοντάζ του βίντεο. Αυτά, παιδιά. Να είστε πάντα όλοι καλά. Και τα πούμε στην επόμενη έρευνά μας στο σανατόριο. Θα σας ειδοποιήσω κιόλας. Οπότε τα λέμε. Γεια σας.